νομίζω ότι θα ήταν παράληψη αν δεν μεταφερόμουν στην σημερινή Ευαγγελική περικοπή, η οποία, όπως και κάθε άλλη περικοπή, μας παραθέτει την νομοθεσία την οποία μας παρέδωκε ο Κύριος. Ένα σκηνικό είναι η περικοπή σήμερα από την όλη ζωή του Χριστού. Είναι πολλά τα σημεία τα οποία θα μπορούσε κανείς να υπογραμμίσει και να επιμείνει σε αυτά, και από τα οποία σημεία προκύπτει πάντα μια ωφέλεια πνευματική για την πνευματική μας προκοπή, για τον αγιασμό της ψυχής μας. Αυτός ο σκοπός της ζωής μας δεν είναι άλλος παρά ο αγιασμός της ψυχής. Η τελειότητα, όπως μας την είπε αλλού ο Κύριος, με το λόγο του «έσεστε ημίσουν τέλειοι, ώσπερ ο πατήρ μου ο εν ουρανής τέλειος εστί». Τόσο καλός μας θέλει ο Θεός, τόσο τέλειος, τόσο αγίος, όλους μας. Στην περικοπή σήμερα βλέπουμε την άπειρη αγάπη του Χριστού, την οποία άλλωστε βλέπουμε σε όλη την τριετή του κηρυκτική διακονία. Πάντο όπου και αν πήγαινε, από όπου και αν περνούσε, πάντα σκορπούσε την αγάπη του. Άλλωστε αυτή είναι η ταυτότητα του Χριστού μας. Ο Θεός αγάπη εστί. Αυτή πρέπει να είναι και η δική μας ταυτότητα. Αν ταυτότητα του Χριστού είναι η αγάπη, δεν μπορεί διαφορετική η ταυτότητα να είναι και η δική μας. Και η δική μου και η δική σας η ίδια πρέπει να είναι η αγάπη. Πού βλέπουμε την αγάπη σήμερα? Στο παιδί ενός πατέρα. Το παιδί το οποίο είχε ένα δαιμόνιο μέσα, του είχε δέσει τη γλώσσα και δεν μπορούσε να μιλήσει το παιδί. Ήταν άλλο. Και του έκλεισε την ακοή και δεν άκουγε. Ήταν και κοφό και άλαλο, κοφάλαλο. Ο Χριστός όταν πλησίασε τους μαθητάς, ο πατέρας με το παιδί, ήταν πάνω στο όρος το Θαβόρ. Ώσπου να κατεβεί ο Χριστός κάτω στον κάμπος, στη βάση του βουνού, του όρους Θαβόρ, παρακάλεσε τους μαθητάς ο πατέρας, είχε αγωνία. Όσοι είστε πατέρες και μητέρες, καταλαβαίνετε τι αγωνία έχετε για τη θεραπεία του παιδιού σας. Αλλά και ποιος από εμάς δεν μπορεί να καταλάβει αυτή την αγωνία. Τον πήγε στους μαθητάς και τους παρακάλεσε να κάνουν το παιδί του καλά. Αλλά παρά τη θέλησή τους, αισθάνθη αδύνατο. Έτσι λοιπόν, περίμενα να κατεβεί ο Χριστός από το όρος Θαβόρ. Και όταν το κατέβηκε, ο πατέρας στα γόνατα ζήτησε το έλεος του για το παιδί. Δεν το αρνήθηκε. Του είπε, πού είναι το παιδί, φέρτε το εδώ. Και το έφεραν στο Χριστό. Όταν το έφεραν στο Χριστό, η αγωνία είχε φτάσει στο έπαρχο. Θα μπορέσει ο Χριστός να βγάλει το δαιμόνιο αυτό? Μήπως όπως οι μαθητές δεν θα καταστεί δυνατόν να βγάλει το δαιμόνιο, το κοφό και το άλλο? Αλλά για τον Χριστό είναι όλα δυνατά. Με την άπειρη αγάπη στον πατέρα, στο παιδί, σε όλο τον κόσμο. Γιατί αυτή η αγάπη εντυπωσίασε όλο τον κόσμο. Όχι μόνο τον πατέρα και το παιδί και τυχόν συγγενείς που θα ήταν, αλλά όλο το πλήθος που είχε μαζευτεί εκεί κάτω από το όρος του Θαβόρ, αναμένοντας την κάθοδο του Ιησού από επάνω από το όρο. Και ο Χριστός με τη δύναμη που είχε είπε, το πνεύμα
το άλαλον και κοφόν εγώ σε διατάσσω. Έβγα και εξήλθε, αλλά εξερχόμενο το δαιμόνιο, τόσο πολύ ταράχτηκε το παιδί. Έβγαλε μια κραυγή δυνατή, έτριξε τα οδόντια, άφρησε και έπεσε κατά γης, νεκρό το παιδί. Όλοι το πήραν για πεθαμένο. Πάει το παιδί, πέθανε. Όμως ο Χριστός το πήρε από το χέρι και το ανέστησε και έγινε το θαύμα. Είναι μια πτυχή της αγάπης του Ιησού η θεραπεία αυτού του παιδιού, του κουφού και του άλλου. Ποιον τυφλόν συνάντησε και δεν τον έδωσε το φως, ποιον παράλυτον, ποια συγκύπτουσα γυναίκα, ποιον λεπρό, ποιους λεπρούς, ποιους παραλύτους, ποιον δεν έκανε καλά. Κανείς που προσέφευγε στον Χριστό δεν έφευγε χωρίς να πάρει κάτι. Είναι μια θεραπεία, αν του ήταν αναγκαία αυτή η θεραπεία, ή ένα καλό λόγο που φτέρωνε την ψυχή του να θέλει να γίνει καλύτερος άνθρωπος, αφού γι' αυτό ήρθε ο Χριστός κάτω στη γη, για να φέρει μια καινούργια ζωή, μια νέα βασιλεία, βασιλεία αγάπης, πραότητος, ταπεινοφροσύνης, μια βασιλεία που δεν υπάρχει όμοια με αυτήν σε όλο τον κόσμο. Είναι η βασιλεία των ουρανών. Πάντα έλεγε και ο πρόδρομος και ο Ιησούς, «Ίνκη και γάρη βασιλεία των ουρανών». Έτσι θέλει να μας κάνει ο Ιησούς στην κοινωνία μας, και την ελληνική και τη διεθνή κοινωνία. Μια βασιλεία ουρανών, αλλά εμείς δεν την θελήσαμε αυτή τη βασιλεία. Κι ούτε και τον ίδιο τον Χριστό που μας έφερε αυτή τη βασιλεία. Και αυτό λοιπόν κάποια στιγμή όλοι φώναζαν και έλεγαν, πάρτε τον πια, δεν θέλουμε να τον ακούμε. Άρον σταύρωσαν αυτόν. Ο κόσμος δεν δέχτηκε τον Χριστό. Ήρθε στον κόσμο από αγάπη και μόνο, αλλά ο κόσμος δεν το δέχτηκε. Τι δέχτηκε? Δέχτηκε το κακό, το έγκλημα. Αυτά τα οποία θερίζουμε σήμερα. Και αυτό το βλέπουμε όταν ο Πιλάτος σε μια προσπάθεια να σώσει τον Χριστό είπε στο πλήθος που ούρλιαζε κάτω κυριολεκτικά μια ώρα πιο νωρίς να εξαφανιστεί από πρόσωπο της γης ο Κύριος. Τι να θέλετε απολύσω εμείς Βαραβάνη τον Ιησού? Ήταν ένα έθιμο τότε στο Πάσχα να απολύσουν ένα κρατούμενο. Και πήρε και έφερε ο Πιλάτος τον πιο κακούργο, το πιο διάσημο Βαραβάνη. Πίστευε πια ο Πιλάτος ότι δεν θα δεχθούν να καταδικάσω τον Ιησού σε σχέση με τον διάσημο αυτόν εγκληματία. Κι όμως ο κόσμος είπε, τι να θέλετε απολύσω εμείς, Βαραβάν θέλουμε. Και από τότε οι Βαραβάνες διοικούν αυτή τη γη. Πόσα χρόνια πέρασαν. Από την ώρα που ήρθε ο Χριστός στη γη, το ένα, ας το πούμε, μετά Χριστόν, και χώρισε την ημερομηνία προ και μετά Χριστόν, μέχρι σήμερα, στα ρωμαϊκά χρόνια, στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, εκείνη την εποχή ήρθε ο Χριστός κάτω στη γη. Το ξέρουμε αυτό άλλωστε. Από τότε, όσοι ξέρετε ιστορία, από το δημοτικό, από το γυμνάσιο, όσο μπορούμε να ξέρουμε, μέχρι σήμερα δεν είδαμε να μας διοικεί ένας Ιησούς. Πάντα Βαραβάδες μας διοικούν. Και πάντα έχουμε παράπονο για αυτούς που μας διοικούν. Καταργιόμαστε αυτούς όλους τους άρχοντας.
και πάλι τους ψηφίζουμε και πάλι τους βγάζουμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί ο λαός εκπροσωπούσε εκείνος ο λαός όλους τους λαούς της γης. Έτσι θέλουμε να μας διοικούν οι Βαραβάδες. Και πού θα πάει? Αργά ή γρήγορα θα κάνουν τη γη και όλο τον κόσμο ένα ολοκαύτωμα. Όλο και λένε για πυρηνικές βόμβες τώρα. Δεν μιλώ για τα συνηθισμένα όπλα αυτά, τα λεγόμενα συμβατικά. Όλο και κάνω λόγο για πυρηνικές βόμβες. Όπου να είναι έρχεται το κακό. Η Ουκρανία και η Συρία δεν θα περάσουν έτσι. Κάτι θα μας βγάλουν, κάποιο κακό. Είναι οι Βαραβάδες. Αλλά εμείς όμως μπορούμε και τώρα να διώξουμε το Βαραβά από την προσωπική μας ζωή, από την οικογενειακή μας ζωή και να δεχθούμε τον Ιησού. Και ας έρθουν οι βόμβες, ας καεί ο κόσμος, οι ψυχές δεν καίγονται. Εμείς ζούμε με τον Χριστό εδώ, θα ζήσουμε και στον ουρανό. Με τον Χριστό στη γη, με τον Χριστό στον ουρανό. Αμήν.